οικονομική κρίση. Ζήτω! Έχουμε φτιάξει μια παράσταση, ένα πολυθέαμα, μια υπερπαραγωγή. Εγώ θα σας καθοδηγώ. Θα ξεκινήσουμε με το τραγικό συμβάν της Μαρφίν. Μετά, μια υπέροχη ιδέα του Φίλιππου Πετσάλτικου, ο οποίος δημιούργησε ένα εθνικό ταμείο βοηθείας για τη χώρα μας. Μετά θα προχωρήσουμε, έχουμε την τιμή απόψε να έχουμε μαζί μας τον Γάλλο σκηνοθέτη Jean-Luc Godard. Θα μας μιλήσει για την Ελλάδα. Αγαπάει πολύ την Ελλάδα και το έδειξε πρόσφατα με τις δηλώσεις του σε σχέση με τις Κάνες. Μετά θα προχωρήσετε και θα ακούσετε ένα κομμάτι τραγωδίας που δημιουργήσαμε μαζί με τον Ευρυπίδη και ένα σύγχρονο ταλαντούχο δημοσιογράφο. Μετά θα δείτε μια παρέα παιδιών που ετοιμάζουν τις βαλίτσες τους να φύγουν από αυτή τη χώρα. Ύστερα θα γνωρίσετε μια κοπέλα, το πρώτο νούμερο ενός μπουλουκιού, που θα τραγουδήσει, θα χορέψει και θα σας πει τα παράπονά της. Ύστερα έχουμε το Σουρί μαζί μας. Θα γράψει, θα διαβάσει κάποια από τα ποίηματά του και τον ευχαριστούμε πολύ που είναι εδώ. Στο τέλος, την ευλογία του θα σας δώσει ο Αρχιεπίσκοπος και Πάσης Ελλάδος με το λόγο του για την οικονομική κρίση, τον οποίο θα τον ακούσουμε εδώ. Όλα τα δρόμενα επαναλαμβάνονται. Ύστερα από την πρώτη βόλτα που θα σας κάνω, μπορείτε να περάσετε ξανά μέσα και να δείτε ό,τι θέλετε ξανά και ξανά και ξανά και ξανά και ξανά και ξανά για να καταλάβετε. Σας ευχαριστούμε. Περάστε.